Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ. Κάποιοι από εσάς με ξέρετε από το κανάλι που είχα κάνει George B. Είχα 2 βίντεο μόνο. Τέλος πάντων, τώρα έκανα με τους φίλους μου αυτό εδώ το κανάλι. Και θα κάνω τώρα ένα βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Θες ρε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε. Αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν θέλετε κατεβάστε το. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λέγεται Gangster Vegas 4. Τώρα ψάχνω να βρω ένα κολαμάξι. Η ιδέα αυτή να κάνουμε, μάλλον όχι, αυτό το κανάλι το έκανα μαζί με κάτι φίλους μου. Είχε την ιδέα ο Raph & Bill. Είμαστε εγώ, ο Raph & Bill, ο Captain Savas και ένας ακόμα φίλος μας που δεν ξέρω πως λένε το κανάλι του στο YouTube, ο οποίος έχει φτιάξει και το intro μας. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Προσπαθήσω να το κάνω ωραίο. Έχει και αποστολές στο παιχνίδι. Έχει πολλές. Μάλλον σε αυτό το βίντεο δεν θα κάνω. Εκτός αν το μετανιώσω. Που σίγουρα θα το μετανιώσω και θα κάνω το, αλλά οκ. No problem. Πάμε να κάνουμε αποστολές. Ήδη το μετάνιωσα αυτό που είπα. Να σας δείξω ένα μισό λεπτό τα όπλα μου. Έχουμε αυτό, αυτά και αυτό. Πάμε τώρα για την αποστολή. Πάντως είμαι 1000% σίγουρος ότι οι περισσότεροι από εσάς ξέρετε το Ραφαήλ, το Raph & Bill. Αυτή πρέπει να είναι ωραία αποστολή. Αλλά δεν το έχω καλό αμάξι. Θα δούμε καμιά άλλη δράση. Αυτή δεν το έχω κάνει. Για να πούμε τι κάνουμε μαζί. Καλή φαίνεται να είναι. Είναι αγαπημένο μου. Αλλά μέχρι να πάω εκεί πέρα που θέλει, έχω πέσει 300 φορές μέσα στο ποτάμι. Όχι ποτάμι, θάλασσα, στο μπουτσόν αυτό. Τέλος πάντων. Ναι, σκάσε τώρα. Δεν ξέρω αν θα ακουστεί στο βίντεο, αλλά μιλάει αυτή που έχω πω μέσα στο αμάξι. Όπως βλέπετε είμαι φοβερός οδηγός. Κοντεύουμε. Αλλά πάμε από εδώ. Πρέπει να είναι ωραία αυτή η αποστολή, αλλά πάλι δεν ξέρω. Εδώ πέρα μοιάζει με το πύργο του Eiffel. Αυτός ο πύργος. Τι μοιάζει ολόιδι είναι, αλλά δεν είναι.
Αυτό το κανάλι πάντως δεν θα το παρατήσω όπως παράτησα το δικό μου. Θα κάνω βίντεο, θα κάνουν και τα άλλα τα παιδιά. Το intro και το outro το δικό μας το έχετε δει. Μακάρι να σας αρέσει το κανάλι μας. Να περνάτε καλά βλέποντας τα βίντεο μας. Αυτή την αποστολή που φαίνεται την είχε βάλει και στην αρχή να την κάνω. Είναι λίγο η χάλια μαλακία, αλλά δεν πειράζει. What the fuck. Δεν θέλω να τη συνεχίσω, μου σπάει τα νεύρα. Τελικά την είχα δοκιμάσει, αλλά είναι πολύ σπαστική. Καμιά άλλη. Είναι και αυτή τη μαλακία με το που δείχνει πόση ώρα παίζω. Και το έχω πατήσει πάρα πολλές φορές και έχει σταματήσει το επεισόδιο. Και στα βίντεο που έκανα στο δικό μου το κανάλι και εδώ πέρα. Είχα κάνει πριν 10 λεπτά και πατάω αυτή τη μαλακία. Τώρα θα ξεσπάσω αυτή. Αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά το κακό είναι ότι πρέπει να αδειάσεις πάνω από 2 γεμιστήρες για να σκοτώσεις έναν άνθρωπο. But είναι πάρα πολύ καλό για το κινητά. Έχει πάρα πολλές αποστολές για όσους δεν βαριούνται να κάνουν αποστολές. Εγώ πάντως τώρα βαριέμαι. Έχω κάνει αρκετές. Πείτε μου, αυτό πρέπει να σας το πω στο τέλος, αλλά δεν πειράζει. Πείτε μου στα comments αν θέλετε να παίξω κάποιο άλλο. Το παίζω με σιγουριά αυτό το παιχνίδι, θα σας αρέσει. Μπορεί να μην κάνει για κανάλι, αλλά εντάξει. Μπορεί να σας αρέσει κιόλας. Τώρα θα έρθει και η αστυνομία όπου να είναι. Απορώ πως δεν έχει έρθει ακόμα. Συνήθως έρχεται. Να, τώρα έρχεται. Να τι. What the fuck. Βρήκαμε και αμάξι. Έχει και αεροπλάνα και πλοία το παιχνίδι και ελικόπτερα. Θα πάμε σε λίγο να πάρουμε ένα αεροπλάνο ή ελικόπτερο, τι τύχει. Πάμε τώρα. Θα το βρω στο χάρτη μου εδώ. Ναι. Είναι λίγο μακριά από εδώ που είμαστε, αλλά δεν πειράζει. Είναι το σπίτι μου εδώ πέρα. Γι' αυτό με βγάζει εκεί πέρα το παιχνίδι. Σε αυτό το κανάλι πάντως δεν θα κάνουμε μόνο βίντεο από το κινητό. Θα κάνουμε και vlog
και θα κάνουμε και βίντεο όλοι μαζί από PlayStation, πότε από το 3, πότε από το 4. Το 4 είναι το δικό μου και το 3 αυτού του φίλου μου που δεν μπορώ να θυμηθώ πώς λένε το κανάλι του στο YouTube. Έχει και ακριβά αμάξια, ωραία. Ferrari και τέτοια. Κάπου να τη βάλω αυτή την παπαριά. Μην την παρατήσω και σταματήσει το βίντεο. Πάντως στο κανάλι μου φαίνεται ότι είναι 2 βίντεο, αλλά είχα ανεβάσει και ένα τρίτο, αλλά στο δικό μου κανάλι, το George B, που είχαμε ως αρχική ιδέα εκεί να αλλάξουμε το όνομα και να φτιάξουμε όλοι μαζί και να είμαστε όλοι μαζί σε αυτό το κανάλι, αλλά το μετανιώσαμε μετά και φτιάξαμε ένα άλλο, αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε τώρα, και το κανάλι μου έχει αλλάξει τώρα το όνομα του κανάλι μου. The Gamers TV ήταν στην αρχή να το βάλουμε και είναι έτσι τώρα το όνομα του καναλιού μου. Μας πήρε το μηχανάκι αυτό, δεν πειράζει. Τις καλές που γιάμε για πέρα. Το σκοτώσαμε. Όχι, ζωντανό είναι. Ζωντανή. Μάλλον ζωντανή είναι. Τώρα από εδώ που ήρθα έκανα μαλακία. Δεν πειράζει, πάμε. Να τα αεροπλάνα. Ελικόπτερο. Θα πάρουμε. Θα πάρουμε το ελικόπτερο. Θα κάνουμε λίγο με το ελικόπτερο και θα πρέπει να κλείσω το βίντεο. Γιατί τελειώνει ο χρόνος. Αναγκαστικά είναι 15 λεπτά. Το περισσότερο 15 λεπτά. Το Hitball ήταν, κάνει βίντεο με Hitball, ήταν ακριβώς όμως 16 λεπτά και δεν μου άφησε το YouTube να το διαβάσω. Δεν πειράζει. Έχει το YouTube, μάλλον η εφαρμογή που έχω και βγάζω βίντεο. Λέγεται Game Recording, κάπως έτσι. Τώρα που θα πάει στα 14 λεπτά θα τελειώσω το βίντεο. Λοιπόν, ξεκινήσω από τώρα να σας λέω. Like λοιπόν αν σας άρεσε το βίντεο. Subscribe please, γιατί μας βοηθάει να κάνουμε περισσότερα βίντεο. Που γράψτε μου ένα comment με ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Και όποιος θέλει κάνει και ένα share να το δούμε οι φίλοι του. Από μένα, γεια σας.